Καλησπέρα παιδιά, και σήμερα θα σας δείξω πώς να επεξεργάζετε το κανάλι σας. Ξέρω εγώ, δεν θα σας δείξω απλά πώς να βάζετε φωτογραφίες, αλλά και πολλά άλλα. Λοιπόν, κλασικά πληκτρολογούμε YouTube. Καλό, εντάξει, το έχισα ελληνικά. YouTube, μαζιάζει εδώ. Και λοιπόν, πατάμε κλασικά στο κανάλι μου και εδώ πέρα βλέπουμε τα subscribers μου, τα πολλά. Τι να πω. Και εδώ πέρα μπορούμε, για να διαμορφώσετε, ξέρω εγώ, έτσι το κανάλι ωραίο, να έχει, ξέρω εγώ, η αρχική, τα βίντεο, τα playlist, τα κανάλια και τις πληροφορίες, και έτσι θα προσθέσουμε κι άλλα συνέχεια. Θα πρέπει να κάνετε ό,τι σας πω. Πάτε σε αυτή τη ροδέλα εδώ πέρα, άμα δεν είδατε εδώ πέρα, στη ροδέλα, πατάτε. Και εδώ πέρα σας λέει να παραμένουν όλα τα βίντεο σας που σας αρέσουν, δηλαδή που κάνετε like, να μην τα βλέπουν οι άλλοι. Εγώ δεν θέλω να τα βλέπω. Δεν θέλω να βλέπουν σε ποιους έχω κάνει sub. Και να περιμένουν, δεν θέλω να βλέπουν τα playlist μου. Βασικά αυτό εσείς, άμα θέλετε, μπορείτε να το έχετε ανένεργο, δηλαδή δεν μπορούν να τα βλέπουν άμα έχετε playlist που θέλετε να δείξετε. Όπως, να προσαρμόσετε τη διάταξη του καναλιού σας. Είναι αυτό εδώ πέρα που σας είπα για τα βίντεο και τα playlist. Δηλαδή άμα το έχω ανένεργο, κοιτάξτε πώς θα είναι. Θα είναι έτσι, χαλιμαύρο. Οπότε εμείς, για να φανούμε λίγο κυριλέ, το βάζουμε ενεργοποιημένο. Πατάμε αποθήκευση και τσοπ, κλασικά. Λοιπόν, εδώ πέρα κάτι. Εμφάνιση καρτέλα αναζήτησης. Δηλαδή, να επιτρέπετε οι θαυμαστές να σχολιάσουν το κανάλι σας. Πατάτε ενεργό, αυτόματη προβολή και αποθήκευση. Εδώ πέρα θα σας δείξει μια συζήτηση που λέει. Να το. Και εδώ πέρα μπορείτε, ξέρω εγώ, να επικοινωνείτε με τους θαυμαστές σας και ξέρω εγώ τι. Επίσης, πάμε λίγο στην αρχική. Για να δείτε πώς βλέπουν οι συνδρομητές σας, ξέρω εγώ, αυτοί που μπαίνουν στο κανάλι σας. Το κανάλι σας, πάτε εδώ πέρα και λέτε όσους συνδρομητές που επιστρέφει. Και βλέπετε, όταν μπαίνει ένας, ξέρω εγώ, άλλος, έτσι βλέπει το κανάλι σας. Πατάτε το τέλος και επιστρέφετε στην κατάταξη. Που τις βρίσκω αυτές τις λέξεις, τέλος πάντων. Τι άλλο. Εδώ πέρα μπορείτε να προσθέσετε, ξέρω εγώ, άλλα κανάλια, ξέρω εγώ, φίλων σας, συνεργατών σας. Π.χ. ξέρω εγώ, PewDiePie. Και προσθήκη, σας βάζετε εδώ πέρα, νομίζω δεν είναι αυτός, ξέρω εγώ, το βάζετε. Ενεργοποίηση, ξέρω εγώ, ποιους βλέπετε, ό,τι να είναι. Ναι, και από εδώ πέρα μπορείτε να ενεργοποιήσετε άλλα κανάλια που τα αποφασίζετε YouTube. Τι άλλο, μπορείτε να προσθέσετε ενότητες. Ξέρω να έχετε εδώ πέρα τα κανάλια ή το βίντεο με... βασικά όχι, μπορείτε να έχετε, ξέρω εγώ, τις μεταφορτώσεις γενικά όλα τα βίντεο. Να έχετε τα δημοσιευμένα, αυτά που μπορούν να τα δουν όλα οι άλλοι. Τα ζωντανά. Τις προσεχείς ζωντανές ροές, τις παλαιότερες ζωντανές ροές. Και τέλος πάντων μπορείτε πολλά να κάνετε εδώ πέρα, οριζόντια σειρά, ξέρω εγώ, κατάταξη και τα λοιπά. Οπότε, τι άλλο μπορείς να κάνεις. Ναι, για τις φωτογραφίες εδώ πέρα. Για να βάλεις, όπως έχω βάλει εγώ, κάποιες φωτογραφίες που θέλει να αλλάξω και τώρα μάλιστα. Λογικά, πατάτε επεξεργασία και σας βγάζει εδώ πέρα. Ξέρω εγώ, θέλετε να έχετε μια φώτο, πατάω, ξέρω εγώ, θέλεις να είναι έτσι και έτσι. Και βάζεις. Επίσης αυτό ισχύει και βασικά μπορείς να βάλεις εδώ και ψευδόνυμο. Και
και τα λοιπά. Μπορείς να βάλεις εδώ πέρα πίσω φώτο και ναι. Λοιπόν, τι άλλο μπορείς να κάνεις σχετικά με τις φωτογραφίες εδώ πίσω. Εξεργασία εδώ πέρα και σου λέει μπορείς να βάλεις μια φώτο αλλά μόνο τέτοιου μεγέθους. Και μέγιστο μέγεθος 4 MB. 2560 επί 1440. Λοιπόν, οι φωτογραφίες σας, ξέρω εγώ, η συλλογή. Να, αυτό εδώ πέρα που σου προσφέρει από μόνο του. Έχω επιλέξει αυτό. Και ναι. Αυτό ήταν πάνω κάτω το βίντεο. Δεν ξέρω τώρα άμα θυμηθώ τίποτα άλλο να σας πω. Αυτά είναι εδώ πέρα. Τοποθεσία, γλώσσα και λειτουργία περιορισμένης πρόσβασης. Αυτά ήταν όλα τα πράγματα που θέλω να σας πω. Μα ναι, και τώρα πώς αλλάζεις το name. Όπως είχαμε πει πριν, πας εδώ πέρα μα βαριέσαι κιόλας και πατάς εδώ, πατάς το Pro Gamer. Οπα, πατάς εδώ και αλλάζεις το όνομα. Μπορείς να διαγράψεις το κανάλι σου από το Creator Studio. Πέρα. Και ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe αν σας άρεσε. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye!